Τώρα θα πάμε στην Βέρεια, μια εκδήλωση για την ισότητα στο σχολείο ή αλλιώς πώς μια 11χρονη δίνει μαθήματα ζωής, θέλησης, ψυχικής δύναμης και πώς και το σχολείο όμως στηρίζει αυτά τα παιδιά. Είναι η μαθήτρια της πρώτης γυμνασίου, η οποία έχει οπτική αναπηρία, είναι η Λουκία Κασαμάκη και είναι ο υπεύθυνος της παγκόσμιας καμπάνιας «Μια μπάλα για όλους». Το έχουμε συζητήσει πολλές φορές εδώ στην Περίμετρο, ο κύριος Ηλίας Μάστορας. Καλό μεσημέρι και στους δυο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε στην Περίμετρο. Καλησπέρα από το πρώτο δημοτικό σχολείο Βέρειας, ένα σχολείο πρότυπο. Και Λουκία, ο λόγος εσένα. Καλησπέρα και από μένα. Γεια σου, Λουκία. Ήρθα εδώ για να μεταδώσω και στα γραφεία σας αυτό το κοινωνικό μήνυμα, το οποίο θεωρητικά όλοι πρέπει να το ξέρουμε. Το μήνυμα της συμπερίληψης, της ενσυναίσθησης και όλο το σχετικό, έτσι. Λουκία, λες ότι θεωρητικά όλοι πρέπει να το ξέρουμε. Το ξέρουμε, όμως το γνωρίζουμε. Τι είναι αυτό στο οποίο πιστεύεις ότι θα μπορούσαμε να τα πάμε καλύτερα? Το ξέρουμε και εγώ αυτή την ερώτηση κάνω συνέχεια. Γιατί στη θεωρία όλοι το ξέρουμε ότι πρέπει να τα άτομα με αναπηρία είναι ίσα και όλοι είμαστε ίσοι και πρέπει να έχουμε συναίσθηση και να μπαίνουμε στα παπούτσια του άλλου και να μην τα βγάζουμε εκτός για να μην προκύπτει σχολικός εκφοβισμός, bullying. Αλλά στην πράξη τι κάνουμε? Δεν ξέρω, τι κάνουμε. Αν έμπαινε ένα παιδί στην ηλικία σου σήμερα, στα δικά σου τα παπούτσια, όλο αυτό που εσύ έχεις ζήσει όλα τα χρόνια για να διεκδικήσεις την ίση θέση σου στην εκπαίδευση, σε όλα αυτά που αγαπάς να κάνεις, τι θα σκεφτόταν, τι θα αντιμετώπιζε? Εσύ τι βρήκες μπροστά σου όλα αυτά τα χρόνια? Τι χρειάστηκε να ξεπεράσεις? Κατά τη διάρκεια των 7 χρόνων της μαθητικής μου καριέρας βρήκα πάρα πολλά εμπόδια. Δυστυχώς τα περισσότερα οφείλονται όχι σε απόκλιση, όχι σε εκφοβισμό από τους συμμαθητές μου, όχι σε ας πούμε έλλειψη προσαρμογής στο περιβάλλον, αλλά σε δυσκολίες μεγάλες που επικρατούν στο κράτος. Π.χ. είχαμε πολύ μεγάλη καθυστέρηση στο να έρθει ο εξοπλισμός μου, ο εξοπλισμός που δικαιούμουν δηλαδή ως άτομο με οπτική αναπηρία. Είχαμε και τώρα στο γυμνάσιο πολύ μεγάλο πρόβλημα με τα μουσικά βιβλία και εγώ αλλά και όλοι οι συμμαθητές μου, καθώς φοιτώ σε μουσικό σχολείο. Να πούμε τώρα, αν ξεκινήσω να πω, Λουκία, το τι έχεις κατορθώσει μέχρι σήμερα, θέλουμε 2 εκπομπές να τα λέμε. Η Λουκία μιλάει 3 γλώσσες, ασχολείται πάρα πολύ με τη μουσική, συνθέτη, είναι πρέσβυρα, στο Μάτια για όλους, δηλαδή κάνεις πάρα πολλά πράγματα και θεωρώ ότι εσύ από μόνη σου, με τη στάση ζωής σου και έτσι όπως σε ακούμε να μιλάς και όλας καταπληκτικά και συγκροτημένα, είσαι το καλύτερο παράδειγμα ανθρώπου που δείχνει ότι θέλει πάρα πολύ προσωπική προσπάθεια, κύριε Μάστορα. Δηλαδή την ακούμε να μιλάει και εντάξει, έχουμε μείνει και εδώ και στο κοντρόλ άναυδοι. Η Λουκία είναι ένα παγκόσμιο σύμβολο συμπερίληψης. Γνωρίζει άπτεστα αγγλικά, γαλλικά, ιταλικά, όπως είπατε, συνθέτει μουσική. Αλλά αυτό είναι όχι μόνο σε επίπεδο γνώσεων και δεξιοτήτων, αλλά ως στάση ζωής και ως συμπεριφορά. Είναι γνωστό το παράδειγμα με τον Τζακ Γκρίλις από το Super Cup, όπου η συναίσθηση έγινε πραγματικότητα και η ορατότητα των παιδιών στο παιχνίδι, ότι όλοι πλέον οι γνωστοί ποδοσφαιριστές και ποδοσφαιρίστες χαιρετούν τα παιδιά κατά τη διάρκεια ενός ποδοσφαιρικού αγώνα. Πήγαμε μαζί στην Γερμανία, στη Γαλλία, στο Παρίσι το 2024, στη Γερμανία στο Euro και πρόσφατα στην Ελβετία, στην UEFA, να εκπαιδεύσουμε. Γιατί, όπως είπατε και σωστά στην αρχή της εκπομπής, ότι η ενσυναίσθηση είναι πάρα πολύ σημαντική και έχουμε και ένα νέο να ανακοινώσουμε πρώτη στη δική της εκπομπή. Για να ακούσουμε. Θεωρείται ως θεωρείται η εμπνευστική αλλαγή στον τομέα της συμπερίληψης και του αθλητισμού στην Ευρωπαϊκή Ένωση, βραβευμένη, και έχει εγκριθεί από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή να έρθουν από 30 χώρες, 30 Απριλίου στο Ολυμπιακό Κέντρο Πανοράματος. Θα τους καλωσορίσει η Λουκία από πολλά πανεπιστήμια, ποδοσφαιρικές ομοσπονδίες και μαζί με 1000 παιδιά με και χωρίς οπτική αναπηρία να παίξουμε όλοι μαζί και το δικαίωμα στο παιχνίδι και στην ποιοτική εκπαίδευση να γίνει πράξη από τη θεωρία
αλλά στην πράξη. Πάντως να σας πω κάτι, Λουκία, ακούγοντας να μιλάς, δεν ξέρω πόσα παιδιά με κάποια αναπηρία οπτική ή κάποια άλλη μπορούν να διανύσουν τη δική σου διαδρομή. Εμείς σε βλέπουμε σήμερα και σε ακούμε να μιλάς έτσι και δεν ξέρω αν μπορώ καν να φανταστώ τι έχεις περάσει για να ξεπεράσεις όλα αυτά τα εμπόδια. Παιδιά που έχουν τέτοια προβλήματα δεν ξέρω πόσο εύκολο είναι. Μα αυτός είναι ο σκοπός. Να αποκτήσουμε θέληση, να αποκτήσουμε δύναμη, να αποκτήσουμε όλα αυτά που πρέπει, γιατί αλλιώς δεν θα μπορούμε να ζήσουμε. Δεν μπορείς να ζεις μια ζωή μέσα στη μιζέρια, στη λύπη. Θα πρέπει κάποια στιγμή να νιώσεις μια επάρκεια. Και αυτή την επάρκεια την ένιωσα χάρη στους γονείς μου. Θα τους ευχαριστήσω για μία ακόμη φορά και στον αέρα και στη δική σας εκπομπή που με έχουν στηρίξει 12 ολόκληρα χρόνια και πιστεύω θα με στηρίζουν και για όλη μου τη ζωή. Αχ, Λουκία, υποκλεινόμαστε. Δηλαδή, σε ακούω να σε καμαρώνουν οι γονείς σου. Μπράβο, κορίτσι μου. Κύριε Μάστορα, τι να πούμε. Δηλαδή, μιλάει και τα λέει όλα μόνη της η Λουκία. Να είσαι γερή και να συνεχίσεις να δίνεις αυτόν τον αγώνα. Είμαι σίγουρη ότι θα τη δούμε από διάφορες θέσεις στο μέλλον, τη Λουκία, να υποστηρίζει δυναμικά όλα αυτά για τα οποία μιλάει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας στην Περίμετρο. Ευχαριστούμε, Λουκία. Σε ευχαριστούμε πολύ.